Οπότε στοιχεύω τον πελάτη μου τώρα και στο μέλλον. Ακριβώς. Το τώρα μπορεί να γίνει με διαφημίσεις, το στο μέλλον μπορεί να γίνει με τα social media. Γι' αυτό και λέμε πάντοτε ότι τα πλάνα, τόσο το business plan όσο και το marketing plan, φτιάχνονται για να σκίζονται. Δεν φτιάχνονται για να τα έχεις μια ζωή. Φτιάχνουμε ένα marketing plan σήμερα με τα σημερινά δεδομένα, με τα σημερινά οικονομικά, κοινωνικά, γεωπολιτικά δεδομένα. Όλα παίζουν ρόλο σε μια επιχείρηση. Τα πάντα, όπου και να βρίσκεσαι και όπου και να αλλάζουν τα γεωπολιτικά, οικονομικά, κοινωνικά, όλα παίζουν το ρόλο τους, γιατί πια είμαστε με τόση πληροφορία και τόσο πολυπολιτισμικοί που τα πάντα επηρεάζουν τα πάντα. Ή τουλάχιστον αν δεν τα ξέρεις, έχεις ήδη πρόβλημα. Εκτός ατζέντα, σου προτείνω βιβλίο να διαβάσεις που θα σου τεινάξει το μυαλό, θα το αγαπήσεις. Λέγεται Rework. Rework. Okay. Υπήρχε μέχρι πριν από χρόνια μεταφρασμένο. Ο εκδοτικός σταμάτησε πλέον να το μεταφράζει και να το εκδίδει στην Ελλάδα. Θα το πάρεις αγγλικά. Είναι εύκολο βιβλιαράκι. Μια χαρά. Λέει αυτό που είπες για το business plan τώρα, θα το διαβάσεις, ότι δεν μπορείς να κάνεις. Θα το αγαπήσεις, το λέω τώρα.